του ιδιωτικού τομέα στην μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα του ελληνικού δημοσίου χρέους, το PSI. Πράγματι, εάν δεν είχαν γίνει αυτά που έγιναν τον Οκτώβριο και τον Φεβρουάριο με συγκεκριμένη στρατηγική, με συγκεκριμένους χειρισμούς από συγκεκριμένους ανθρώπους, εάν δεν είχαμε αναλάβει κινδύνους, εάν δεν είχαμε φέρει σε πέρας αυτήν την πραγματικά εθνική αποστολή, η χώρα δεν θα ήταν στη σημερινή της κατάσταση. Ο καθένας μπορεί να σκεφτεί πού θα βρισκόμασταν σήμερα χωρίς την απόφαση της 26ης Οκτωβρίου και χωρίς τις ιστορικές συμφωνίες της 21ης Φεβρουαρίου. Λέει ο κύριος Σαμαράς, το νέο πρόγραμμα διαφέρει από το πρώτο. Πράγματι, διαφέρει και διαφέρει ριζικά. Γιατί το νέο πρόγραμμα προβλέπει αναδιάρθρωση του χρέους, μείωση του χρέους, του βάρους που κουβαλάνε οι Έλληνες πολίτες κατά 110 δισεκατομμύρια, κατά 50 ποσοστιαίες μονάδες του ΑΕΠ. Προβλέπει δραστική μείωση του μέσου επιτοκίου για τα επόμενα 30 χρόνια. Άρα μείωση του ετήσιου δημοσιονομικού κόστους εξυπηρέτησης του χρέους. Προβλέπει επανακεφαλαιοποίηση και εξυγίαση του τραπεζικού συστήματος και άρα όλου του χρηματοπιστωτικού συστήματος της χώρας. Προβλέπει τελείως διαφορετική μέση διάρκεια του χρέους, η οποία ξεπερνά το 2042 και κυρίως προβλέπει τη ρητή και κατηγορηματική δέσμευση των εταίρων μας πως θα στηρίξουν την Ελλάδα για όσο χρόνο χρειαστεί και με όσα μέσα χρειαστεί, όχι μόνο μέχρι το τέλος του προγράμματος, μέχρι το 2015, αλλά έως ότου η χώρα επανέλθει στις αγορές, δηλαδή επανέλθει σε φυσιολογική δημοσιονομική κατάσταση. Αυτά τα 5 στοιχεία όμως, που είναι το κεκτημένο του Οκτωβρίου του 2011 και του Φεβρουαρίου του 2012, δεν προέκυψαν από την Θεία Έμπνευση, από την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος, δεν προέκυψαν αυτόματα, δεν ήταν κάτι το δεδομένο, το απλό ή το ανώδυνο. Ήταν αποτέλεσμα αποφάσεων, πρωτοβουλειών, συγκρούσεων. Κάποιοι ανέλαβαν την ευθύνη και κάποιοι αναγκάστηκαν να συμπράξουν εν μέσω μιας αμφιθυμίας η οποία τους ακολουθεί μέχρι σήμερα. Και βασικός εκπρόσωπος αυτής της αμφιθυμίας είναι ο ίδιος ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Σαμαράς. Ο κύριος Σαμαράς έκανε σήμερα τις εξής δύο διαρθρωτικές αλλαγές στη στρατηγική του. Πρώτον, υιοθέτησε, άρα επικροτεί και αποδέχεται την πολιτική του Πασόκ. Και δεύτερο, με βάση την πολιτική του Πασόκ στρέφεται επιτέλους προς την παραδοσιακή αριστερά, με την οποία συνέπλεε στην μειοπική κριτική του κατά του μνημονίου και κατά του προγράμματος διάσωσης της χώρας, προκειμένου τώρα να εμφανιστεί ως ο εκπρόσωπος μιας φιλοευρωπαϊκής στρατηγικής, μιας στρατηγικής προς την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Δεν πείθει όμως, πρέπει να σας πω, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Και το βασικό πρόβλημα που έχουμε ως χώρα, η βαθύτερη αιτία για την οποία οι εταίροι μας είναι δύσπιστοι και ζητούν προαπαιτούμενες ενέργειες και νέες προαπαιτούμενες ενέργειες και δεσμεύσεις και ξανά δεσμεύσεις, είναι γιατί δεν έχουν εμπιστοσύνη σε αυτά που λέει ακριβώς ο κύριος Σαμαράς και το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Δεν πείθονται ότι μπορεί αυτή η συνεχής παλινοδία, η αμφιθυμία, η αβεβαιότητα, η απροσδιοριστία, η συνεχής αλλαγή στρατηγικών γραμμών και επιλογών να διασφαλίσει το μέλλον της χώρας. Θέλουν να ξέρουν ότι η Ελλάδα έχει μια εθνική στρατηγική, έχει μια στέρεη πορεία, ότι ξέρει η πολιτική της ηγεσία πώς να διευθύνει τη χώρα, ποια είναι η μόνη οδός εξόδου. Κύριος Σαμαράς αναφέρεται στους Ευρωπαίους εταίρους, αλλά πρέπει να ξέρει ποια είναι η άποψη που έχουν για αυτόν και για τη στάση του οι Ευρωπαίοι εταίροι. Αναφέρεται στην αντίδραση για το δημοψήφισμα και στις Κάνες, αλλά πρέπει να ξέρει πώς αντιμετωπίζουν και πώς αντιμετώπισαν και εκεί την δική του στάση. Άρα λοιπόν ας συνεννοηθούμε επιτέλους στην αίθουσα αυτή. Χρειάζεται να λέμε την αλήθεια και όλη την αλήθεια, να είμαστε ειλικρινείς ως διάθεση,
και να κοιτάζουμε το λαό στα μάτια λέγοντάς του πού βρισκόμασταν, πού είμαστε σήμερα και πού μπορούμε να πάμε. Ο κύριος Σαμαράς έχει πει σε προηγούμενη ομιλία του από εδώ, από αυτό το βήμα, ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε ύφεση 4 χρόνια, πράγματι. Βαθιά σωρευτική ύφεση που μειώνει τα εισοδήματα, που μειώνει το επίπεδο ζωής, που μειώνει τις κατακτήσεις και τα κεκτημένα δικαιώματα του ελληνικού λαού. Ας μετρήσουμε λίγο τις ημερομηνίες. Η ύφεση έχει αρχίσει από το 2008. Το 2008 κυβερνούσε μια συγκεκριμένη κυβέρνηση, μέλος της οποίας ήταν ο κύριος Σαμαράς. Και το ίδιο συνεχίστηκε μέχρι τον Οκτώβριο του 2009. Εάν υπήρχε στοιχειώδης διορατικότητα, αν δεν υπήρχε μυοπική θεώρηση των πραγμάτων, εάν υπήρχε στοιχειώδης αίσθηση ευθύνης, με λίγες κινήσεις το 2008, έστω το 2009, η χώρα θα μπορούσε να αποφύγει την διακεκαυμένη ζώνη στην οποία αναγκαστήκαμε να μπούμε από το 2010 και μετά. Το 2008 όμως επικρατούσε στους κόλπους της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, της οποίας επίλεκτο μέλος είναι ο σημερινός αρχηγός της, η αντίληψη πως η Ελλάδα είναι όαση, πως δεν πρόκειται η Ελλάδα να φυγεί από την παγκόσμια χρηματοοικονομική κρίση, πως δεν έχει να φοβηθεί τίποτα, ούτε δημοσιονομικά ούτε χρηματοοικονομικά. Εάν είχαν ληφθεί τότε στοιχειώδη μέτρα, θα είχαμε θεραπεύσει ή έστω θα είχαμε συγκρατήσει τα πολλαπλά διαρθρωτικά προβλήματα της χώρας. Δεν θα είχαμε το 2009 δημοσιονομικό έλλειμμα 15,7% του ΕΠ. Δεν θα είχαμε ένα εκτροχιασμένο δημόσιο χρέος που οδηγεί φυσικά σε αδυναμία δανεισμού, γιατί οι αγορές βλέπουν τι γίνεται, βλέπουν αν το χρέος είναι βιώσιμο και εξυπηρετήσιμο. Και δεν θα είχαμε ένα έλλειμμα ισοζυγίου τρεχουσών συναλλαγών που δείχνει αδυναμία, έλλειψη ανταγωνιστικότητας, ανεπάρκεια της πραγματικής οικονομίας, που να φτάνει τις 14 μονάδες, το 14% του ΕΕΠ. Το 15% του ΑΕΠ έφτασε το έλλειμμα του ισοζυγίου το 2007, που είχε χαρακτηριστεί από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έτος ανταγωνιστικότητας και ανάπτυξης. Όμως, γιατί πρέπει να κοιτάζουμε συνεχώς προς τα πίσω? Γιατί πρέπει να κυριαρχεί στην αίθουσα αυτή ένας λόγος ιστορικός και μια προσπάθεια κατανομής και ανακατανομής των ευθυνών πάντα μεταξύ των δύο μεγάλων κομμάτων εξουσίας, όπως έχει επικρατήσει να λέγεται, μεταξύ του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας? Θεωρεί η Νέα Δημοκρατία ότι ο πυροσβέστης, έστω ένας πυροσβέστης που έχει κάνει λάθη, που έχει καθυστερήσει, που είχε δισταγμούς στην αρχή, που νόμιζε ότι μπορεί με μικρότερα μέσα ή με μικρότερες καταστροφές να διασώσει το αντικείμενό του, τη χώρα, φταίει για τη φωτιά και ο εμπριστής δεν έχει καμία ευθύνη? Έστω αυτός που δεν φύλαξε το μέρος σωστά και η φωτιά φούντωσε δεν έχει καμία ευθύνη? Και έχουν ευθύνη αυτοί που ανέλαβαν εξ αντικειμένου να διαχειριστούν την κρίση και να επινοήσουν όλα εκείνα τα μέσα τα οποία πρέπει να χρησιμοποιηθούν προκειμένου να αντιμετωπιστεί η κρίση. Είμαι ο πρώτος, κυρίες και κύριοι βουλευτές, που έχει μιλήσει για αδυναμίες μας, για υστερήσεις μας, για αντιφάσεις μας. Ναι, βεβαίως, το ΠΑΣΟΚ μετέχει στην διαχρονική ιστορική ευθύνη του πολιτικού συστήματος για το κατάντημα της χώρας. Ναι, τα 2,5 τελευταία χρόνια δεν ήταν ανώδυνα ή ανέφελα. Υπήρξαν λάθη. Όμως αυτό απέχει πολύ, μα πάρα πολύ, από το σημείο σε 2,5 μόλις χρόνια να έρχονται αυτοί που χειρίστηκαν την πιο νοπή, την πιο κρίσιμη φάση της εθνικής κρίσης από το 2004 έως το 2009 και να ζητούν να διασώσουν τη χώρα και να αναλάβουν τις τύχες της κοιτώντας προς το μέλλον, όντας δήθεν απαλλαγμένοι από κάθε ιστορική ευθύνη. Δεν γίνονται έτσι οι ανανεώσεις των κομμάτων του πολιτικού λόγου, των πολιτικών στρατηγικών και των προσώπων. Θέλει πολύ βαθύτερες και πολύ πιο αξιόπιστες διεργασίες
κύριοι συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας και κύριε Πρόεδρε της Νέας Δημοκρατίας. Κρατώ λοιπόν από αυτά που είπε ο κύριος Σαμαράς σήμερα την ουσία, και η ουσία είναι πως δεν μπορεί πλέον να πει τίποτα άλλο από αυτά που έχει πει το Πασόκ, από αυτά που έχουμε κάνει ως κυβέρνηση του Πασόκ και ως κυβέρνηση Λουκά Παπαδήμου, από αυτά που συνιστούν την πλατφόρμα πάνω στην οποία κινείται η χώρα, από την εθνική στρατηγική που έχει διαμορφωθεί. Και ας κρατήσει την όρεξή του, γιατί βλέπω ότι αυτό που τον ενδιαφέρει τελικά δεν είναι το πώς κυβερνιέται η χώρα, το προς τα πού κυβερνιέται η χώρα, πώς θα απαντήσουμε στην αγωνία του πολίτη, πώς θα αποκαταστήσουμε αδικίες, ανισότητες και απώλειες, πώς θα δώσουμε πίσω συντάξεις και ιδίως χαμηλές και μισές συντάξεις, πώς θα αναβαθμίσουμε ξανά τους μισθούς, πώς θα μειώσουμε την ανεργία, πώς θα κινήσουμε τις επενδύσεις, πώς θα κάνουμε την Ελλάδα μια φιλοεπενδυτική και άρα φιλεργατική χώρα, αλλά το ποιος θα κυβερνήσει, το όραμα της αυτοδυναμίας της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι μια παραδοσιακή, παλαιοκομματική και αδιέξοδη κατά τη γνώμη μου ματαιοδοξία, η οποία δεν εναρμονίζεται με τις συνθήκες στις οποίες βρίσκεται η χώρα. Πιστεύει ο κύριος Σαμαράς ότι έχει το κόμμα του συλλογικές φιλοδοξίες μεγαλύτερες από ό,τι έχουν άλλα κόμματα και εμπροκειμένου το κόμμα της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας, το Πασόκ? Πιστεύει ότι η δημοκρατία μας είναι δημοκρατία των δημοσκοπήσεων και μάλιστα το χειρότερο momentum, τη χειρότερη στιγμή? Πιστεύει ότι ο συσχετισμός των δυνάμεων είναι στιγμιαίος, φωτογραφικός? Όχι. Ο συσχετισμός των δυνάμεων εξελίσσεται, αναρρυπίζεται, μεταβάλλεται ανά πάσα στιγμή. Φιλοδοξία έχουν όλα τα κόμματα και πρωτίστως το μεγαλύτερο κόμμα, το πρώτο κόμμα της Βουλής αυτής που είναι το Πασόκ, να διεκδικήσει και να ξαναφτιάξει τη σχέση του με τους πολίτες, να αποκαταστήσει αυτές τις σχέσεις που έχουν τρωθεί με το λαό προς το συμφέρον του έθνους. Γιατί πράγματι και πικράναμε το λαό και τον αδικήσαμε το λαό, αλλά αυτό έγινε στο όνομα υπερτέρων εθνικών συμφερόντων. Έγινε στο όνομα της πατρίδας, στο όνομα των επομένων γενεών. Γιατί στην πραγματικότητα πάντα στη χώρα μας διεξαγόταν μια αδυσόπιτη σύγκρουση μεταξύ των γενεών. Το τεράστιο πρόβλημα της χώρας που είναι το δημόσιο χρέος, στην πραγματικότητα ήταν μια σύγκρουση μεταξύ γενεών. Όταν η εκάστοτε παρούσα και κυβερνώσα γενεά δανειζόταν για να λύνει τα συγκυριακά και τρέχοντα προβλήματά της σε βάρος των επόμενων γενεών. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μαζί με αίσθηση ιστορικής ευθύνης είναι να αποκαταστήσουμε τη δικαιοσύνη όχι μόνο μεταξύ των κοινωνικών ομάδων αλλά και μεταξύ των γενεών που συγκροτούν το έθνος, που συγκροτούν την πατρίδα και που είναι το κοινό σπίτι μας. Αυτό δεν έχει κατανοήσει ο κύριος Σαμαράς με τον, θα έλεγα, τακτικισμό που παρουσίασε σήμερα και με τον ματαιόδοξο στόχο της εκλογικής αυτοδυναμίας. Το θέμα είναι τι κάνει στο Μάιο αν θέλει να κάνουμε τις εκλογές στα τέλη Απριλίου, αρχές Μαΐου. Πώς κυβερνάς τον τόπο τον Ιούνιο, ποιες αποφάσεις παίρνεις? Ή νομίζει ο κύριος Σαμαράς ότι τελειώσαν τα δύσκολα, ότι ήρθε το Πασόκ, το οποίο ως ο αμνός, ο έροντας αμαρτίας του κόσμου σήκωσε και σηκώνει όλο αυτό το βάρος, αναλαμβάνει το δυσανάλογο ιστορικό κόστος της διάσωσης της πατρίδας, καθαρίζει το τοπίο και έρχεται ο κύριος Σαμαράς να υψώσει τον πύργο της κομματικής του εξουσίας και της ματαιοδοξίας του. Δεν είναι έτσι. Τα πράγματα είναι και θα είναι δύσκολα. Και κοιτάζω τους Έλληνες και τις Ελληνίδες στα μάτια και τους λέω ότι τώρα αποκτούμε ένα ασφαλές πλαίσιο με τις αποφάσεις της 21ης Φεβρουαρίου, με το PSI, με την επανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Αλλά θέλει δουλειά, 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 ενότητα, συνένεση, σοβαρότητα, αλήθεια, αλήθεια, αλήθεια. Αλίμονο εάν η χώρα ξανακυλήσει στον αδιέξοδο δρόμο αυτής της κλασικής παλαιοκομματικής προσέγγισης. Αλίμονο αν πιστεύουμε ότι συγκρουόμενοι μεταξύ Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας θα λύσουμε τα προβλήματα του τόπου αυτού και θα διατυπώσουμε ένα λόγο εθνικά αληθή, εθνικά υπεύθυνο
και οικονομικά και διαχειριστικά αποτελεσματικό. Δεν είναι έτσι.